Γεια σας και καλώς ήρθατε στη νέα μου κουζίνα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που πραγματοποιήθηκε ακόμα ένα όνειρο. Φτιάξαμε την δεύτερη κουζίνα μας. Είχαμε ξεκινήσει πριν 3 χρόνια το πρώτο μας στούντιο στη Σοφίτα και τώρα έχουμε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε. Θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που βοήθησαν να πραγματοποιηθεί αυτό το project. Ο πρώτος είναι ο Ανδρέας Ουτουμανίδης που με σχεδίασε και την πρώτη την κουζίνα και τη δεύτερη, όλο αυτό το χώρο που βλέπετε. Ο δεύτερος είναι η εταιρεία AEQ που προμηθευτήκαμε τις ηλεκτρικές συσκευές. Πραγματικά οι καλύτερες τιμές της αγοράς με την πιο άριστη εξυπηρέτηση. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον Δημήτρη τον Φραγκή από τη Masterwood που υλοποίησε όλο αυτό το project και τα παιδιά ήρθαν εδώ και το στήσανε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έχω εσάς που με βοηθάτε, με στηρίζετε όλα αυτά τα χρόνια για να πραγματοποιηθούν όλα αυτά που βλέπετε. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε τα πιο τέλεια μελομακάρονα, πολύ τραγανά απ' έξω και πάρα πολύ μελωμένα από μέσα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα ξεκινάμε από το σιρόπι, οπότε ανοίγω τη φωτιά μου, κατσαρόλα, νερό, 400 γραμμάρια, 600 γραμμάρια ζάχαρη, 2 ξυλάκια κανέλα, φλούδες από ένα πορτοκάλι, θα μας δώσει ένα απίστευτο άρωμα και ανακατεύω με ένα σύρμα λίγο το σιρόπι, να βοηθήσουμε να διαλυθεί η ζάχαρη. Το σιρόπι έχει φτάσει σε σημείο βρασμού, κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω το μέλι, 200 γραμμάρια μέλι. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να διαλυθεί το μέλι και πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τη ζύμη. Οπότε αυτό πάει στα άπλυτα. Θα χρειαστώ ένα μπολ και ένα σύρμα. Θα ρίξω πρώτα τα υγρά, 200 γραμμάρια ελαιόλαδο, 200 γραμμάρια ηλιέλαιο, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 280 γραμμάρια φυσικός χυμός πορτοκάλι, 2 βανιλίνες, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και με ένα σύρμα ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Το σύρμα έχει κάνει τη δουλειά του, θα το βάλω στα άπλυτα. Θα χρειαστώ μια ξύλινη κουτάλα και θα ρίχνω σταδιακά 1 κιλό αλεύρι. Οπότε σιγά σιγά και ανακατεύουμε. Με το που ρίξουμε όλο το αλεύρι, δεν θέλει να το ανακατέψουμε πάρα πολύ, γιατί θα βγάλει το έλαιο. Οπότε σιγά σιγά ανακατεύουμε από κάτω προς τα πάνω. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, αυτό πάει στα άπλυτα και ξεκινάμε να κόβουμε μελομακάρονα, 25 γραμμάρια το κάθε ένα. Κάνουμε ένα μπαλάκι, πατάμε, κοιτάξτε τι ωραία ζύμη είναι και το πρώτο μελομακάρον είναι έτοιμο. Οπότε με τη σειρά και το τελευταίο. Και τώρα θα χρειαστούμε ένα πυρούνι. Θα το τρυπήσουμε από πάνω. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 190 βαθμούς για 20 με 25 λεπτά.
Τα πρώτα μελομακάρονα είναι έτοιμα. Πάμε να τα βγάλουμε και να τα σιροπιάσουμε. Και απευθείας όπως είναι ζεστά, απευθείας μέσα στο σιρόπι. Τα αφήνουμε περίπου 20 δευτερόλεπτα, 20 με 30, είναι μια χαρά. Πάμε τώρα να στήσουμε πιατέλα. Θα κάνουμε πρώτα τη βάση. Μέλι. Σπασμένο καρύδι. Παντού, δεν το λυπόμαστε. Και συνεχίζουμε. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Πάμε να δούμε τι έφτιαξα. Δες εδώ. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μην ξεχνάτε να πατήσετε την καμπανούλα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Με την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας.